Από την προηγούμενη ώρα έχουμε μείνει στο σημείο όπου η εντολή έχει αποθηκευθεί στον Instruction Register, στον καταχωρητή εντολών, έχει αποκωδικοποιηθεί από τον αποκωδικοποιητή εντολών, Instruction Decoder, και μία έξοδος του Instruction Decoder έχει ενεργοποιηθεί, βάζοντας μπρος ουσιαστικά, λέγοντας με απλά λόγια, το κατάλληλο κύκλωμα για να γίνει η πράξη που υποδηλώνει αυτή η εντολή. Πρόσθεση. Όμως, σας ανέφερα και πριν ότι πρέπει κάποια σήματα που ανήκουν σε μία μονάδα που ονομάζεται μονάδα ελέγχου του επεξεργαστή να συντονίσουν κατά κάποιο τρόπο πώς θα έρθουν τα ορίσματα της εντολής αυτής στον επεξεργαστή, ώστε να γίνει η πράξη και το πού θα αποθηκευτούν τελικά τα αποτελέσματα της πράξης αυτής. Εδώ ας υποθέσουμε ότι αυτή η εντολή έχει τα ορίσματά της στις δύο επόμενες θέσεις μνήμης. Αυτό δεν είναι κάτι πολύ συχνό, παιδιά. Συνήθως, όπως θα δούμε παρακάτω όταν εξετάσουμε πραγματικές εντολές συμβολικής γλώσσας, πραγματικές εντολές assembly δηλαδή, θα δούμε ότι συνήθως το ένα από τα δύο ορίσματα βρίσκεται σε κάποιον εσωτερικό καταχωρητή γενικής χρήσης, όπως ονομάζεται. Το δεύτερο μπορεί να είναι στη μνήμη. Αν όμως πάρτε αυτό το σενάριο ότι το ένα όρισμα είναι σε εσωτερικό καταχωρητή, δηλαδή έχει έρθει ήδη στην κεντρική μονάδα επεξεργασίας, το δεύτερο είναι στη μνήμη, το αποτέλεσμα θα αποθηκευτεί πάλι σε καταχωρητή. Σπανίως θα βρείτε επεξεργαστή που και να παίρνει ένα όρισμα από την κύρια μνήμη και το αποτέλεσμα της πράξης να το γυρνάει στην κύρια μνήμη. Συνήθως δεν γίνεται έτσι αυτή η διαδικασία. Εν πάση περιπτώσει, εγώ εδώ πέρα κάνω μια πολύ εισαγωγική παρουσίαση, έκανα μια υπόθεση, έστω ότι αυτή η add συντάσσεται με δύο ορίσματα που είναι αποθηκευμένα στις αμέσως δύο επόμενες θέσεις μνήμης. Τι πρέπει να κάνει λοιπόν ο επεξεργαστής για να φέρει αυτά τα δύο ορίσματα? Αφενός μεν η αμέσως επόμενη δουλειά που θα έχει ήδη γίνει όταν ήρθε το περιεχόμενο της διεύθυνσης 0, που ήταν ο κωδικός της add, θα ήταν ο program counter να έχει αυξηθεί αυτόματα κατά 1, ώστε να δείχνει ή τη διεύθυνση της επόμενης εντολής ή τη διεύθυνση του επόμενου ορίσματος, αν δεν έχει τελειώσει ακόμα η τρέχουσα εντολή. Πράγματι, το 1 που δείχνει τώρα ο program counter δηλώνει τη θέση όπου βρίσκεται το πρώτο όρισμα. Διεύθυνση δεν είναι? Αυτή η τιμή πάλι με ευθύνη του instruction fetch unit της μονάδας προσκόμισης βγαίνει στο address bus, ώστε να ειδοποιηθεί η μνήμη ότι τώρα θέλω να διαβάσω από τη διεύθυνση 1. Τα περιεχόμενα της διεύθυνσης 1 που είναι το 5, η μνήμη τα βάζει πάνω στον διάβλο δεδομένων, άρα τώρα ο διάβλος δεδομένων δεν θα έχει τον κωδικό της εντολής add, αλλά την τιμή της δεύτερης θέσης, το 5 δηλαδή, και αυτή η τιμή θα καταλήξει μέσα στην κεντρική μονάδα επεξεργασίας σε έναν καταχωρητή γενικού σκοπού. Θα τον ζωγραφίσω κάπου εδώ τον καταχωρητή γενικού σκοπού. Και δεν είναι ένας, είναι πολλοί οι καταχωρητές γενικού σκοπού. Όχι πάρα πολλοί, είναι περίπου 5-10, ένα τέτοιο νούμερο. Μάλιστα, ένας από όλους αυτούς τους καταχωρητές έχει την εξής ιδιότητα: να κρατάει και το όρισμα της πράξης, ας πούμε ότι το ένα όρισμα βρίσκεται εδώ και το άλλο βρίσκεται εδώ, αλλά επιπλέον και το αποτέλεσμα της πράξης να επιστρέφει σε αυτόν τον καταχωρητή και κατά συνέπεια να χάνεται η προηγούμενη τιμή που είχε πριν. Σκεφτείτε για παράδειγμα ότι έχω να υπολογίσω για παράδειγμα το 4 παραγωγικό που μπορεί να έχετε μάθει από τα μαθηματικά σας. Τι σημαίνει 4 παραγωγικό? Μάλλον λάθος, άκυρο. Το παραγωγικό θα είχε να κάνει με γινόμενο. Πέστε ότι δεν ήταν η πράξη πρόσθεση και ήταν πολλαπλασιασμός. Τι θα μπορούσα να είχα κάνει αν ήξερα ότι οι εντολές που μου προσφέρει ο επεξεργαστής μου είναι μόνο δύο ορισμάτων? Άρα, στην καλύτερη περίπτωση θα είχα κάνει καταρχάς τον πολλαπλασιασμό 1 επί 2. Ό,τι έβρισκα θα το πολλαπλασίαζα επί 3, ό,τι έβρισκα θα το πολλαπλασίαζα επί 4 για να φτιάξω τελικά το 4 παραγωγικό. Δείτε αυτό που σας περιγράφω τώρα, 4 παραγωγικό σημαίνει 1 επί 2 επί 3 επί 4.
Και επαναλαμβάνω, έστω ότι έχω εντολές που παίρνουν 2 ορίσματα μόνο. Επομένως, δεν μπορώ να κάνω 4 ορίσματα πολλαπλασιασμό ταυτόχρονα. Θα έκανα πρώτα αυτό εδώ. Το αποτέλεσμα αυτής της πράξης γινόμενο με το 3. Το αποτέλεσμα αυτής της πράξης γινόμενο με το 4. Σε αυτή την περίπτωση βολεύει ένας τέτοιος καταχωρητής, ο οποίος είχε αρχικά για παράδειγμα το 1, το 2 ήρθε εδώ, έκανε 1 επί 2 και γύρισε το αποτέλεσμα 2 στον ίδιο. Στη συνέχεια σε αυτό τον καταχωρητή ήρθε το 3 και έγινε γινόμενο του 3 επί το αποτέλεσμα 2 επί 1. Και το 1 επί 2 επί 3 που είναι το 6 πήγε σε αυτόν τον καταχωρητή. Και στο τελευταίο βήμα το 1 επί 2 επί 3 πολλαπλασιάστηκε με το 4 που έφερα εδώ και το αποτέλεσμα πάλι κατέληξε εδώ. Αυτοί οι καταχωρητές οι οποίοι έχουν την ιδιότητα να αποθηκεύουν και το όρισμα της πράξης πριν αυτή εκτελεστεί, αλλά εκεί να καταλήγει και το αποτέλεσμα της πράξης, έχουν ένα ειδικό όνομα. Ονομάζονται συσσωρευτές, accumulators. Θα συναντήσετε σε όλους τους επεξεργαστές τουλάχιστον ένα καταχωρητή, ο οποίος να δουλεύει ως accumulator, δηλαδή να έχει την ιδιότητα να μπορεί σε αυτόν να αποθηκευτεί και το αποτέλεσμα της πράξης. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι το 5 που είναι το πρώτο όρισμα έφτασε σε αυτόν τον καταχωρητή που είναι ο accumulator έτσι όπως τον σχεδίασα. Τελείωσε η πράξη, μπορεί να γίνει? Όχι, δεν έχω φέρει το δεύτερο όρισμα ακόμα. Τι πρέπει να κάνει? Ο program counter από την τιμή 1 που είχε πριν αυξήθηκε η τιμή του κατά 1 και το 2 τώρα είναι η τιμή που βγήκε στο address bus, ώστε η μνήμη να επισκεφτεί αυτή τη φορά τη διεύθυνση 2 και να πάρει τα περιεχόμενα, να τα βάλει πάνω στον διάβλο δεδομένων. Και αυτό να καταλήξει σε έναν δεύτερο καταχωρητή. Δεν έχει νόημα να καταλήξουν στον ίδιο καταχωρητή, γιατί θα χάνα το 5. Διαλέγει η εντολή έναν δεύτερο καταχωρητή, ας πούμε το 3. Αυτόν στον οποίο καταλήγει το 3 εννοώ. Και τι έχω τώρα? Έχω φέρει τα 2 ορίσματα από τη μνήμη μέσα στην κεντρική μονάδα επεξεργασίας. Σε αυτό το σημείο, παιδιά, τώρα μπορεί να γίνει γρήγορα η πρόσθεση. Και το αποτέλεσμα 5 συν 3, που σημαίνει 8, να καταλήξει πάλι στον accumulator. Άρα φεύγει το 5 από αυτό το κουτάκι και πάει το αποτέλεσμα, το 8 που θα κάνει η πρόσθεση. Να πάω λίγο μακρύτερα τον ορισμό αυτής της εντολής, του add το 5 και το 3, και ας υποθέσουμε ότι το αποτέλεσμα αυτής της πράξης θα έπρεπε να μην μείνει στον accumulator, αλλά να καταλήξει πάλι στην αμέσως επόμενη διεύθυνση, που θα μπορούσε να είναι η διεύθυνση 3. Τι θα έκανε ο επεξεργαστής? Θα είχε αυξήσει κατά 1 πάλι τον program counter, το 3 θα έβγαινε στον διάβλο διευθύνσεων και αυτή τη φορά το data bus, που προσέξτε, σε όλες τις προηγούμενες η κατεύθυνσή του ήταν από τη μνήμη προς τον επεξεργαστή. Τώρα θα άλλαζε κατεύθυνση το data bus και θα είχε από τον επεξεργαστή προς τη μνήμη, ώστε να μεταφερθεί η τιμή 8 στην διεύθυνση 3 και να αποθηκευτεί. Σε όλη αυτή τη διαδικασία που πήρα μία εντολή, της έβαλα και ανάγνωση από τη μνήμη να έχει και αποθήκευση στη μνήμη να έχει και οτιδήποτε άλλο, για να μπορέσω να σας πω όλα τα στάδια εκτέλεσης μιας εντολής. Αυτή λοιπόν, με αφορμή αυτή την περιγραφή που έκανα μόλις τώρα, θα ήθελα να εστιάσουμε λίγο την προσοχή μας στα χονδρικά βήματα που είχαν παρεδώσει με τη μνήμη, που είχε ο επεξεργαστής παρεδώσει με τη μνήμη. Πρώτα απ' όλα, είχε σαν πρώτο βήμα να μεταφέρει τον κωδικό της εντολής. Αυτό ονομάζεται instruction fetch. Instruction fetch. Το δεύτερο ήταν να διαβάσει από τη διεύθυνση 1. Ένα τέτοιο βήμα λέγεται memory read.
Το τρίτο βήμα ήταν πάλι να διαβάσει από μία επόμενη ακόμα διεύθυνση, από τη διεύθυνση 2. Άλλο ένα memory read. Και το τέταρτο βήμα ήταν να επιστρέψει το αποτέλεσμα της πράξης στη διεύθυνση 3. Αυτό λέγεται memory write. Αυτοί είναι και οι 3 από τους 5 βασικότερους κύκλους μηχανής, όπως λέμε, για να περιγράψουμε πόσο πολύπλοκη από άποψη χρόνου είναι η εκτέλεση μιας εντολής. Σε αυτή την εντολή είχαμε ένα instruction fetch που είναι πάντα ο πρώτος κύκλος μηχανής, όπως ονομάζεται, machine cycle. Πάντα κάθε εντολή ξεκινάει με έναν κύκλο προσκόμισης εντολής, instruction fetch. Κάποιο τύπου ανάγνωση μνήμης είναι και αυτός, μόνο που το διαφοροποιούμε από την ανάγνωση ενός απλού ορίσματος, γιατί συνήθως είναι και λίγο πιο χρονοβόρος. Παίρνει λίγο χρόνο μέχρι να καταλάβει το σύστημα περί ποιας εντολής πρόκειται. 2 αναγνώσεις μνήμης και στο τέλος μία εγγραφή μνήμης για να ολοκληρωθεί μία τέτοια εντολή. Μεγάλη ανάλυση στους κύκλους μηχανής και με πολλά παραδείγματα θα κάνουμε στο επόμενο ή το μεθεπόμενο μάθημα και είναι και χαρακτηριστικά παραδείγματα, παιδιά, ασκήσεων που μπορώ να βάλω. Το να σας δίνω μία εντολή που μπορεί να μην έχετε ξαναδεί μπροστά σας. Να σας περιγράφω όμως τι ακριβώς κάνει, με ποιους καταχωρητές παίζει, με ποιες θέσεις μνήμης παίζει και εσείς να προσπαθήσετε να υπολογίσετε ποιοι κύκλοι μηχανής θα χρειάζονταν για να εκτελεστεί μια τέτοια εντολή. Αυτά που είδαμε μόλις τώρα, επιστρέφουμε λίγο στις διαφάνειες. Και την δομή ενός τέτοιου συστήματος μπορεί να την δείτε σε αυτήν εδώ την διαφάνεια. Είχαμε πει τη μνήμη που εγώ σας την έδειξα σαν μία σειρά από θέσεις μνήμης διαδοχικές. Εδώ πέρα βλέπετε να τη χωρίζω σε 2 ομάδες. Μία μνήμη προγράμματος και μία μνήμη δεδομένων. Βέβαια, στο παράδειγμα που έκανα στον πίνακα, η μνήμη προγράμματος είχε και τα δεδομένα μέσα στις εντολές. Το 5 και το 3 είναι δεδομένα που προσθέθηκαν και βγήκε ένα αποτέλεσμα. Άρα εδώ ήταν λίγο ανακατεμένα τα πράγματα. Μπορεί όμως να είναι ξεχωριστά η μνήμη προγράμματος από τη μνήμη δεδομένων. Πράγματι, αυτό γίνεται σε διάφορους τύπους υπολογιστών. Για παράδειγμα, στους μικροελεγκτές, σαν αυτούς που θα δείτε αν διαλέξετε το μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων, υπάρχει και διαφορετική τεχνολογία μνήμης που αποθηκεύει το κάθε πράγμα. Τα προγράμματα, για παράδειγμα, είναι μονίμως αποθηκευμένα στη μνήμη flash ενός μικροελεγκτή. Ενώ τα δεδομένα, που μπορεί να είναι ενδιάμεσα αριθμητικά αποτελέσματα ή κάποια στοιχεία επεξεργασίας κάποιων απλών τιμών, είναι αποθηκευμένα σε στατική RAM, που μάλιστα έχει και πολύ λίγες θέσεις. Μπορεί να έχει μόνο 128 θέσεις, ας πούμε, μόνο η μνήμη RAM. Γιατί κάνουμε μόνο temporary αποτελέσματα, αποθηκεύουμε εκεί. Δεν κάνουμε επεξεργασία εικόνας, ας πούμε, ή επεξεργασία ήχου που χρειάζεται πολύ μνήμη. Αντίθετα, στους μεγαλύτερους υπολογιστές, όπως είναι οι επιτραπέζιοι υπολογιστές ή οι φορητοί υπολογιστές, αυτά εδώ θα μπορούσε να είναι διαφορετικά segments στη μνήμη, διαφορετικά τμήματα. Θυμηθείτε λίγο στην εισαγωγή του μαθήματος την προηγούμενη ώρα, στην οποία σας μίλησα για ένα κεφάλαιο ολόκληρο που θα ασχοληθούμε με την κύρια μνήμη και θα ασχοληθούμε με 2 ειδικά δραστηριότητες που έχουμε να κάνουμε στην κύρια μνήμη, το segmentation και το paging, σελιδοποίηση και τμηματοποίηση μνήμης. Εκεί θα θυμηθείτε ότι τα segments μπορεί να θέλουμε να υπάρχουν ακριβώς για να ξεχωρίσουμε διαφορετικούς τύπους πληροφορίας που αποθηκεύεται στον υπολογιστή. Για παράδειγμα, μπορεί να υπάρχει ένα code segment που έχει πρόγραμμα μέσα, κώδικα. Μπορεί να υπάρχει ένα data segment που έχει δεδομένα, για παράδειγμα μια εικόνα ή ένα τραγούδι που θέλετε να ακούσετε. Να υπάρχει stack segment που έχει αποθηκευμένη στίβα
Δεδομένα υπάρχουν και αποθηκεύονται και λαμβάνονται με δομή, με διαδικασία μάλλον last in, first out, LIFO, όπως είναι η στίβα και ούτω καθεξής. Εδώ πέρα βλέπετε και όλα τα υπόλοιπα τμήματα που σας έδειξα νωρίτερα στον πίνακα για να κάνω το προηγούμενο παράδειγμα, δηλαδή υπάρχει ο μετρητής προγράμματος και η μονάδα ανάκλησης. Εναλλακτικά το ανάκληση μπορεί να το χρησιμοποιήσετε με το προσκόμιση που σας είπα εγώ νωρίτερα. Ο καταχωρητής εντολών, η μονάδα αποκωδικοποίησης εντολών, η μονάδα εκτέλεσης εντολών που διαλέγει ουσιαστικά το κατάλληλο κύκλωμα από την αριθμητική και λογική μονάδα. Και εδώ είναι ζωγραφισμένοι βασικά δύο καταχωρητές, ένας γενικός καταχωρητής και ένας συσσωρευτής. Όμως πριν κλείσω αυτό το παράδειγμα θα ήθελα να σας αναφέρω και έναν τρίτο ειδικό καταχωρητή που μπορεί να συναντήσετε εδώ παρέα με τους υπόλοιπους, που είναι ο καταχωρητής κατάστασης. Τι είπαμε? Ότι στο παράδειγμα που έκανα στον πίνακα έγινε πρόσθεση δύο αριθμών. Οι αριθμοί αυτοί θα μπορούσαν να είναι προσημασμένοι. Οι αριθμοί αυτοί έχουν συγκεκριμένο μέγεθος και κατά συνέπεια δηλαδή συγκεκριμένο αριθμό διαδικών ψηφίων με τη βοήθεια των οποίων αναπαρίστανται. Αν έχεις 8 διαδικά ψηφία, οι αριθμοί που μπορείς να περιγράψεις με 8 διαδικά ψηφία, αν είναι μη προσημασμένοι, είναι από το 0 μέχρι το 255. Αν εσύ πας να προσθέσεις το 200 με το 210, το 410 που θα βγει σαν αποτέλεσμα, προφανώς δεν μπορεί να αποθηκευτεί σε 8 διαδικά ψηφία. Χρειάζεται παραπάνω. Τι θα κάνει λοιπόν ο υπολογιστής σε αυτή την περίπτωση? Για τον λόγο αυτό που μόλις σας περιέγραψα, υπάρχει ένας ειδικός καταχωρητής εδώ, που θα τον βρείτε με το όνομα status, καταχωρητής κατάστασης, και ο οποίος έχει τις λεγόμενες σημαίες, τα flags. Σαν flags μπορεί να έχετε ακούσει ήδη από την αρχιτεκτονική τα Y1, τον δείκτη κρατουμένου, τον δείκτη μηδενικού αποτελέσματος, τον δείκτη αρνητικού αριθμού, τον δείκτη υπερχείλησης, τον δείκτη διακοπής κλπ. Άρα λοιπόν αυτό εδώ είναι μια ομάδα από σημαίες, από δείκτες, που δείχνουν μια ειδική κατάσταση ότι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή στον επεξεργαστή. Και συνήθως όταν λέω ειδική κατάσταση εννοώ ότι το αποτέλεσμα της αμέσως προηγούμενης πράξης έχει μια ειδική συνθήκη. Είναι αρνητικός αριθμός για παράδειγμα και εμάς μας ενδιαφέρει να φαίνεται κάπου αυτό ότι προέκυψε αρνητικός αριθμός για να πάω στον αλγόριθμό μου από μία διαδρομή και όχι από κάποια άλλη. Επιστρέφω στις διαφάνειες και η αμέσως επόμενη διαφάνεια, παρότι παιδιά σε αυτό το παράδειγμα πριν τελειώσει το μάθημα σήμερα θα δείτε ότι θα ξαναεπιστρέψω και σε επίπεδο διαφανειών για να δούμε ένα παράδειγμα ακόμα μίας εντολής που υπάρχει ούτως ή άλλως σε αυτές. Όμως, κάνοντας ένα διάλειμμα από τον τρόπο εκτέλεσης των εντολών, θα δούμε με τη βοήθεια αυτής της διαφάνειας ποιοι είναι οι συνηθισμένοι ακροδέκτες τους οποίους θα συναντήσουμε αν πάμε να πάρουμε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα που είναι επεξεργαστής. Δηλαδή, αν ανοίξετε και ψάξετε να βρείτε για παράδειγμα έναν επεξεργαστή πολυπύρινο, μονοπύρινο ή οτιδήποτε άλλο της Intel, θα βρείτε κάποια ονόματα σαν αυτά που θα σας πω τώρα. Και πολλά άλλα βέβαια, αλλά αυτά που σας δείχνω τώρα είναι κοινά σε όλους σχεδόν τους επεξεργαστές. Πρώτα απ' όλα, κάθε επεξεργαστής είναι ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα χρειάζεται από κάπου να τροφοδοτηθεί με ισχύ. Να πάρει ενέργεια. Η ενέργεια δίνεται από τους ακροδέκτες τροφοδοσίας όπως ονομάζονται. Ο πάνω αριστερά VSS είναι ο ακροδέκτης στον οποίο μπαίνει ο θετικός πόλος του τροφοδοτικού του συστήματός μας και το ground, η γείωση, είναι ο ακροδέκτης στον οποίο μπαίνει ο αρνητικός πόλος του συστήματός μας. Το πλήν δηλαδή της μπαταρίας ας πούμε του φορητού υπολογιστή. Υπάρχει μία ομάδα ακροδεκτών που θα την βρείτε είτε με το γράμμα α ή με λίγο περισσότερα γράμματα address, η οποία φτιάχνει
τον διάβλο διευθύνσεων για τον οποίο σας περιέγραψα με πιο αφηρημένο τρόπο νωρίτερα. Τι είναι ο διάβλος διευθύνσεων δηλαδή με άλλα λόγια? Είναι μια ομάδα από γραμμές που κουβαλάν τη διεύθυνση από που θέλω να διαβάσω από τη μνήμη ή στην οποία θέλω να γράψω στη μνήμη. Ο διάβλος αυτός πάντα έχει κατεύθυνση από τον επεξεργαστή προς τη μνήμη. Με άλλα λόγια, αυτές οι γραμμές είναι όλες έξοδοι από τον επεξεργαστή. Νάτες, σε όλες το βέλος βλέπετε να βγαίνει. Αυτό τι σημαίνει γενικότερα, παιδιά? Αυτό σημαίνει ότι ο επεξεργαστής είτε θέλει να γράψει κάτι στη μνήμη, είτε θέλει να ζητήσει από τη μνήμη να του στείλει πίσω τα περιεχόμενα μιας θέσης, όλες και οι δύο αυτές οι δουλειές ξεκινάνε με πρωτοβουλία του επεξεργαστή. Ο επεξεργαστής δηλαδή πάντα και στις δύο περιπτώσεις βάζει τη διεύθυνση στο address bus. Δεν μπορεί με άλλα λόγια ξαφνικά η μνήμη να πάρει πρωτοβουλία και να πει επεξεργαστή, θέλω να σου πω τι έχω στη διεύθυνση 500. Σκασίλα μου, θα πει ο επεξεργαστής. Σε ρώτησε κανένας? Δεν το χρειάζομαι τι έχει στη θέση 500. Άρα δεν έχει κανένα νόημα η μνήμη μόνη της να πάρει πρωτοβουλία και να στείλει δεδομένα σε διεύθυνση που δεν της έχει ζητηθεί. Ο επεξεργαστής καθορίζει κάθε στιγμή από ποια διεύθυνση θέλει να διαβάσει ή σε ποια διεύθυνση θέλει να αποθηκεύσει κάτι. Γι' αυτό, κατά συνέπεια, οι γραμμές διευθύνσεων είναι όλες έξοδοι. Αντίθετα, οι γραμμές που φτιάχνουν τον διάβλο δεδομένων και τις οποίες θα τις βρείτε να αρχίζουν με το γράμμα D από το data bus, βλέπετε τα βέλη τους να έχουν διπλή κατεύθυνση. Αυτό το είδατε και νωρίτερα. Τι είχαμε εδώ πέρα στο παράδειγμα που κάναμε στον πίνακα νωρίτερα? Είχαμε 3 κύκλους μηχανής που διάβαζαν κάτι από τη μνήμη. Σε αυτούς τους 3 κύκλους η κατεύθυνση του data bus ήταν αυτή εδώ. Και έναν τελευταίο κύκλο μηχανής που έγραφε στη μνήμη. Άρα άλλαζε κατεύθυνση του data bus και πήγαινε από πάνω προς τα κάτω, από τον επεξεργαστή προς τη μνήμη. Με άλλα λόγια, αυτό δείχνει για ποιο λόγο η κάθε γραμμή του data bus είναι διπλής κατεύθυνσης. Γιατί όταν γράφουμε στη μνήμη είναι έξοδος, όταν διαβάζουμε από τη μνήμη γίνεται είσοδος σε αντίστοιχη γραμμή. Τέλος, συναντάμε παρακάτω 3-4 γραμμούλες που ονομάζονται γραμμές ελέγχου και σε αυτές τις γραμμές ελέγχου μπορεί να ανήκουν και πολύ περισσότερες όπως θα δούμε στην επόμενη διαφάνεια, οι οποίες σχετίζονται λίγο με το να δείξει ο επεξεργαστής στον έξω κόσμο αν πρόκειται να κάνει ανάγνωση από τη μνήμη, εγγραφή στη μνήμη, αν έχει παρεδώσει με κάποιο περιφερειακό κύκλωμα και όχι με τη μνήμη και ούτω καθεξής. Ξεκινώντας από το read-write. Αυτό κακώς είναι η είσοδος, εδώ υπάρχει ένα σφάλμα, είναι έξοδος στο read-write και όταν σε αυτή τη γραμμή ο επεξεργαστής βγάζει 1, το 1 πάει στο γράμμα R, read, που σημαίνει ότι θέλει να διαβάσει κάτι από τη μνήμη. Άρα αυτή την ένδειξη του read-write την χρειάζεται η μνήμη για να ξέρει στη διεύθυνση που της έχει βάλει πάνω στο address bus ο επεξεργαστής τι θέλει να κάνει. Να του στείλει κάτι ή να πάρει κάτι από τον επεξεργαστή και να το αποθηκεύσει. Άρα λοιπόν, όταν ο επεξεργαστής βγάλει στο read-write 1, σημαίνει ότι θέλει να κάνει ανάγνωση από τη μνήμη. Αν γράψει 0 σε αυτό το δείκτη, σημαίνει ότι θέλει να κάνει εγγραφή. Αυτό εδώ η περισπομένη που πολλές φορές θα την δείτε σαν παύλα πάνω από ένα γράμμα σήματος, σημαίνει ότι με 0 γίνεται η δουλειά που θέλει, που περιγράφει αυτό το γράμμα. Το W που σημαίνει write γίνεται με 0, ενώ το read που δεν έχει περισπομένη γίνεται όταν έχει 1 αυτή η γραμμή. Δεν έχουμε και άλλες περιπτώσεις, η read ή write θα έχουμε, οπότε το 0 δείχνει έτσι, το 1 δείχνει κάτι άλλο. Int και NMI. Και τα δύο αυτά σήματα, παιδιά, αφορούν τα interrupts, τις διακοπές του συστήματος. Οι διακοπές είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό
των επεξεργαστών. Εάν δεν υπήρχαν interrupts, τότε οι επεξεργαστές σας θα μπορούσαν να κάνουν μόνο μία δουλειά, όχι δεύτερη δουλειά παράλληλα. Θέλατε να ακούσετε τραγούδι, θα ακούγατε ένα τραγούδι και δεν θα μπορούσατε ούτε το ποντίκι να κουνήσετε. Πηγαίνατε να κουνήσετε το ποντίκι, θα σταμάταγε να παίζει το τραγούδι που ακούτε. Ξεκινούσατε το Microsoft Word, δεν θα μπορούσατε να κάνετε τίποτα άλλο παρά μόνο να εισάγετε όσο είναι ανοιχτό το Microsoft Word το κείμενό σας. Τα interrupt, όπως θα τα εξετάσουμε αναλυτικότερα σε επόμενα μαθήματα, μας δίνουν τη δυνατότητα ένα εξωτερικό γεγονός από το σύστημά μου να μπορεί να πει στο πρόγραμμα που εκτελείται εκείνη τη στιγμή, περίμενε λίγο, διέκοψε λίγο την κανονική σου ροή και εξυπηρέτησε εμένα, που είμαι μια εξωτερική πηγή. Τι μπορεί να είναι αυτό? Κούνησα το ποντίκι, προκλήθηκε ένα interrupt εσωτερικά, το σύστημα για πολύ λίγο σταματάει όλα τα υπόλοιπα, παίρνει τον κέρσορα και τον μετακινεί εκεί που πρέπει και συνεχίζει να κάνει τις υπόλοιπες δουλειές μετά. Και εσένα σου φαίνεται ότι όλα δουλεύουν παράλληλα με αυτόν τον τρόπο. Τα interrupt, γιατί έχω δύο γραμμές? Πρώτα απ' όλα, πηγές διακοπών υπάρχουν πάρα πολλές στους υπολογιστές. Είναι εκατοντάδες οι πηγές των διακοπών. Όμως ο ίδιος ο επεξεργαστής δεν έχει 100 διαφορετικές γραμμές για να χειρίζεται με διαφορετικό τρόπο το κάθε interrupt. Έχει μία, δύο το πολύ όπως βλέπετε εδώ. Και με κάποιο άλλο τρόπο καταλαβαίνει ποιος είναι αυτός που προκάλεσε διακοπή για να το χειριστεί. Απλά εγώ βάζω δύο interrupt για να σας πω ότι μπορεί να είναι ένα maskable interrupt και ένα non-maskable interrupt. Η διαφορά τους είναι ότι στα maskable interrupts μπορεί εσύ μέσα από τον κώδικα που έχεις γράψει να πεις ότι εγώ από τώρα και πέρα δεν θα δεχτώ interrupt από αυτή την πηγή. Δηλαδή δεν πάει να ζητάει interrupt το εξωτερικό κύκλωμα. Εγώ δεν θα σταματάω το πρόγραμμά μου για να το εξυπηρετήσω. Φυσικά αυτό δεν έχει νόημα να το απαγορέψεις καθ' όλη τη διάρκεια λειτουργίας. Μπορείς όμως να το απαγορεύσεις για κάποιο διάστημα. Όταν θες να φτιάξεις τα λεγόμενα critical segments στον κωδικά σου. Αυτή την έννοια μπορεί να την έχετε ακούσει στα λειτουργικά συστήματα. Τα critical segments είναι τμήματα κώδικα που δεν θέλουμε να διακόπτονται από interrupts. Πρέπει να εκτελούνται μονοκόμματα για να μην αλλοιώνεται ίσως κάποια λειτουργία τους ή κάποια ενδιάμεση τιμή που παράγουν. Τέλος, το clock είναι ένα σήμα που υπάρχει σε οποιοδήποτε σύγχρονο ψηφιακό κύκλωμα έχουμε. Όλα τα ψηφιακά κυκλώματα δεν μπορούν να λειτουργήσουν χωρίς ένα βασικό βηματοδότη του συστήματος. Το ρολόι, με άλλα λόγια, τι εννοώ βηματοδότη? Δεν μπορεί το σύστημα χωρίς να έχει έναν κεντρικό συντονιστή να δρομολογεί μόνο του όποτε θέλει τις δουλειές που έχει να κάνει. Χρειάζεται κάποιος που να του δίνει κλωτσιές ουσιαστικά και να του λέει τώρα κάνε την πρώτη δουλειά, κάνε τη δεύτερη, κάνε την τρίτη, κάνε την τέταρτη. Τι σημαίνει κλωτσιές, παιδιά? Οι κλωτσιές σε ένα σήμα ρολογιού, που τι είναι το σήμα ρολογιού? Είναι τετραγωνική παλμή, όπως βλέπετε, που όμως έχουν σταθερή περίοδο και συχνότητα κατ' επέκταση. Αυτό το σήμα από μόνο του, όπως είναι ένας ταλαντωτής, έχει μεταβολές. Έχει ανωδικές και καθωδικές ακμές. Σε αυτές τις ακμές, παιδιά, είναι που δρομολογούνται όλες οι δουλειές μέσα στον υπολογιστή. Δεν μπορεί όταν το ρολόι είναι νεκρό, όταν είναι εδώ μόνιμα 1 ή μόνιμα 0, να αποφασίσει εσωτερικά ένα κύκλωμα να πει εδώ πέρα θα κάνω την πρόσθεση, εδώ θα κάνω την αποθήκευση του αποτελέσματος κλπ. Δεν γίνεται. Χρειάζεται κάποιος να του πει τώρα κάνε την πρώτη δουλειά, τώρα τη δεύτερη, τώρα την τρίτη, τώρα την τέταρτη. Και το ερώτημα είναι, αφού χρειάζεται ανωδικές και καθωδικές ακμές για να καθοριστούν το πότε θα γίνουν οι δουλειές μέσα στον επεξεργαστή, πώς μπορούμε να αυξήσουμε την ταχύτητα του επεξεργαστή? Ο πρώτος προφανής τρόπος να αυξήσουμε την απόδοση ενός ψηφιακού συστήματός μας είναι τι? Το ρολόι να έχει τι? Για να έχω πολλές ακμές στη μονάδα του χρόνου. Άρα να γίνονται πολλές δουλειές στη μονάδα του χρόνου. Μεγάλη συχνότητα. Μεγάλη συχνότητα ρολογιού. Όμως, φυσικά, υπάρχει
όριο, παιδιά, στο πόσο μπορεί να ανέβει η συχνότητα. Τα ηλεκτρονικά κυκλώματα έχουν χρόνο αντίδρασης. Όταν πας να βάλεις μεγαλύτερη συχνότητα από τον χρόνο αντίδρασης ενός κυκλώματος, απλά το κύκλωμά σου δεν μπορεί να ανταποκριθεί και έχει φτάσει στα όρια του. Αλλιώς, αν ήταν, θα πηγαίνατε στον υπολογιστή σας και θα λέγατε «Όχι, δεν μου αρέσουν τα 2 GHz που δουλεύει ο επεξεργαστής, τα κάνω 500 GHz». Και που θα το έκανες, αν έβρισκες ρολόι που να σου δίνει 500 GHz, πώς θα μπορούσε να ανταποκριθεί ο επεξεργαστής, άμα τα κυκλώματα δεν είναι στη θέση να αντιδράσουν τόσο γρήγορα. Παλιότερα, σε παλιότερους επεξεργαστές, για να έχουμε πολλές ακμές με χαμηλή συχνότητας ρολόγια, γινόταν το εξής. Είχαμε ένα εξωτερικό σήμα ρολογιού που έπαιρνε μία συχνότητα που τη δεκαετία του 80, για παράδειγμα, οι συχνότητες ήταν κάποια MHz, 10, 20, 30, 40 MHz, και εσωτερικά αυτό το μοναδικό ρολόι το χρησιμοποιούσαν για να παράξουν εσωτερικά μέσα στο τσιπάκι ρολόγια που είχαν η ίδια συχνότητα, αφού δεν μπορούσαμε να πάμε παραπάνω από αυτή τη συχνότητα, και τώρα δεν μπορούμε να πάμε πάνω από ένα όριο, όμως τα σήματα, για κοιτάξτε τι μορφή είχαν. Να ένα εσωτερικό ρολόι. Για δείτε. Τα δύο σήματα που έφτιαξα από κάτω δεν έχουν μεγαλύτερη συχνότητα από το πρώτο σήμα πάνω. Έχουν όμως διαφορετικό duty cycle, δηλαδή διαφορετικό ποσοστό του πόσο χρόνο είναι το high μέσα στην περίοδο του ρολογιού, ώστε στη μονάδα του χρόνου, να η μονάδα του χρόνου, είναι η μία περίοδος, να έχω πολλές ακμές. Για μετρήστε πόσες ακμές έχω τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ακμές, χωρίς να έχω αυξήσει τη συχνότητα ρολογιού. Άρα μπορώ να βάλω άλλη δουλειά να γίνεται με τη μία ακμή στο ένα άκρο του ολοκληρωμένου κυκλώματος, άλλη δουλειά σε κάποιο άλλο τμήμα του κυκλώματος, άλλη δουλειά, άλλη δουλειά, άλλη δουλειά, άλλη δουλειά. Και να γίνονται πολλές παράλληλα τελικά. Αυτό λοιπόν και για το ρολόι που είδαμε εδώ, και για να καταλάβετε ότι αυτά τα σήματα για τα οποία σας μίλησα πριν τα συναντάμε σε πραγματικούς επεξεργαστές, παίρνω παράδειγμα τον Z80 της Zilog, που ήταν στα δικά μας σχολικά και εφηβικά χρόνια ένας βασικός επεξεργαστής για τις παιχνιδομηχανές μας. Ο επεξεργαστής αυτός παρέμεινε και πολλά χρόνια και η εταιρεία ακόμα βγάζει κάποιες παραλλαγές του, που φυσικά δεν χρησιμοποιούνται για να φτιάξουμε, παιδιά, έναν επιτραπέζιο υπολογιστή, ένα desktop. Εκεί χρειαζόμαστε πολύ μεγαλύτερη ισχύ, βέβαια. Όμως, για να έχεις ένα σύστημα που να ελέγχει, για παράδειγμα, μία παράμετρο μέσα στο αυτοκίνητό σου, την ανάφλεξη, για παράδειγμα, ή τα ABS ή τους αερόσακους ή οτιδήποτε άλλο, μπορεί να μην χρειάζεσαι παραπάνω υπολογιστική ισχύ από αυτή που σου δίνει ένας 8-μπιτος όπως ο Z80. Με άλλα λόγια, μην νομίζετε ότι επειδή αυτός εδώ ο επεξεργαστής ήταν μιας πολύ προηγούμενης δεκαετίας, ότι δεν θα είχε καμία εφαρμογή σήμερα. Απλώς αλλάζει το εύρος της εφαρμογής που μπορεί να χρησιμοποιηθεί πλέον, ανάλογα με το πόση πολυπλοκότητα χρειάζεσαι για αυτό που θες να κάνεις. Έχει όλους τους ακροδέκτες για τους οποίους μιλήσαμε πριν. Ναι, ορίστε, να ξεκινήσω από το address bus, 16 γραμμές. Με 16 γραμμές, πόσες διαφορετικές διευθύνσεις μπορώ να προσπελάσω στη φυσική μου μνήμη, από το 0 μέχρι το 2 στην 16η μείον 1. Με άλλα λόγια, αυτό αν κάνετε τις πράξεις, θα δείτε ότι βγάζει 65.536. Με άλλα λόγια, 64 κάπα θέσεις μπορώ να προσπελάσω. 64 κάπα. Όλη η μνήμη που είχε το ZX Spectrum, για παράδειγμα, τη δεκαετία του 80, το πολύ που μπορούσε να φτάσει είναι 64 kilobyte, γιατί κάθε μία από αυτές τις θέσεις, το κάθε ένα από τα 64 κάπα, είναι του 1 byte. Αυτό εδώ. Τόσο λίγο. Από κάτω βλέπετε τον διάβλο διευθύνσεων.
το όνομά τους οι επεξεργαστές, αν θα είναι 8-μπιτος ή 16-μπιτος ή 32-μπιτος ή οτιδήποτε, συνήθως σχετίζεται με το εύρος του διάβλου δεδομένων. Γιατί όσο είναι το εύρος του διάβλου δεδομένων, τόσο είναι και το εύρος του κάθε ενός από τους καταχωρητές εδώ πέρα που αποθηκεύονται τα ορίσματα. Άρα τι σημαίνει? Ότι αν μιλάμε για 8-μπιτο επεξεργαστή, οι πράξεις γίνονται πάνω σε 8-μπιτα ορίσματα. Αυτό είναι που μας ενδιαφέρει. Μην το συνδυάζετε λοιπόν το αν μιλάμε για 8-μπιτο, 16-μπιτο ή 32-μπιτο με το εύρος του address bus, αλλά με το εύρος του data bus. Από την άλλη πλευρά τώρα, φυσικά έχουμε τις τροφοδοσίες, τη γείωση και το ρολόι του συστήματος που τα έχει ξεχωριστά εδώ στην κάτω αριστερή γωνία. Έχουμε το interrupt και το non-maskable interrupt για τα οποία σας μίλησα πριν και τα οποία σχετίζονται με τα interrupt που μπορεί να υποστηρίξει το σύστημα. Και έχουμε επιπλέον κάποια σήματα τα οποία θα σας περιγράψω πολύ συνοπτικά. Το μη 1 είναι ένα control σήμα που σχετίζεται με το ρολόι, δεν έχει νόημα να το αναλύσουμε. Το read-write όμως, σας είπα πριν σαν ένα σήμα πώς θα μπορούσαμε να το έχουμε βρει. Read κάθετος, write που το W είχε και μία περισπωμένη. Και αν αυτό το σήμα ήταν 1, σήμαινε ότι ήθελε ο επεξεργαστής να κάνει ανάγνωση από τη μνήμη, ενώ αν ήταν 0 ότι ήθελε να κάνει εγγραφή στη μνήμη. Εδώ απλά αυτές οι δύο λειτουργίες διαχωρίζονται σε δύο σήματα. Δηλαδή, έχεις ένα σήμα read, το νούμερο 21, που μάλιστα βλέπετε ότι όλα τα control σήματα έχουν παύλα από πάνω. Που σημαίνει ότι για να έχω read, αυτό το σήμα πρέπει να είναι 0. Ενώ με 1 σημαίνει ότι δεν έχω read. Με αυτόν τον τρόπο θα ερμηνεύεται την μπάρα πάνω από τα ονόματα των σημάτων. Θέλω λοιπόν κάποια στιγμή να κάνω ανάγνωση από τη μνήμη. Το σήμα read θα γίνει 0. Κάποια άλλη στιγμή βρίσκομαι σε κύκλο εγγραφής στη μνήμη. Το σήμα write θα γίνει 0, ενώ το read θα είναι 1. Τα από πάνω σήματα βγαίνουν τα αρχικά τους από τις λέξεις memory request και IO request. Στη συνέχεια του μαθήματος αυτού, όταν συναντάμε τη λέξη IO, input-output δηλαδή, θα πηγαίνει το μυαλό μας ότι δεν θέλουμε να προσπελάσουμε για ανάγνωση ή για εγγραφή κάποιο καταχωρητή της κεντρικής μνήμης του συστήματος, αλλά θέλουμε να διαβάσουμε ή να γράψουμε από κάποιον καταχωρητή που ανήκει σε ένα περιφερειακό κύκλωμα. Για παράδειγμα, ο σκληρός μας δίσκος. Για να μπορέσει το σύστημα να χειριστεί το σκληρό δίσκο του φορητού μου υπολογιστή, ο σκληρός δίσκος, ο ελεγκτής του μάλλον, προσφέρει έναν αριθμό από ειδικούς καταχωρητές, οι οποίοι μπορεί να είναι καταχωρητές ελέγχου, καταχωρητές κατάστασης, καταχωρητές δεδομένων για να μεταφέρουμε τα δεδομένα κλπ. Αυτοί δεν είναι γενικής χρήσης καταχωρητές όπου εγώ θα πάω να γράψω και να αποθηκεύσω ό,τι μου καπνίσει την κάθε χρονική στιγμή. Είναι για να ορίσω συγκεκριμένες δουλειές που σχετίζονται με τον σκληρό δίσκο του συστήματος. Αυτοί λοιπόν οι καταχωρητές συνήθως αντιστοιχίζονται σε διευθύνσεις που είναι έξω από τη διευθυνσιοδότηση αυτή που είδατε σε αυτό το σημείο. Από το 0 μέχρι ένα μέγιστο. Μάλιστα, μπορεί να βρείτε συστήματα όπου από το 0 μέχρι ένα μέγιστο έχουμε την κύρια μνήμη και ένα άλλο σύνολο διευθύνσεων που ξεκινάει πάλι από το 0 μέχρι μια μικρότερη πιθανόν τιμή, είναι οι IO διευθύνσεις οι λεγόμενες. Για να μπορεί λοιπόν το σύστημα να ξεχωρίσει αν ο επεξεργαστής θέλει να γράψει ή να διαβάσει από επεξεργαστή της κύριας μνήμης, π.χ. από τη διεύθυνση 1 της κύριας μνήμης ή από τη διεύθυνση 1 IO, κάνει αντίστοιχα ενεργό ένα μόνο από τα δύο σήματα αυτά. Ενεργοποιεί το memory request, το κάνει 0 δηλαδή, αν θέλει να γράψει να διαβάσει από την κύρια μνήμη. Κάνει το IO request 0 ή 1, αν θέλει να γράψει να διαβάσει
από I/O καταχωρητή, κάποιου περιφερειακού δηλαδή καταχωρητή. Το refresh σήμα θα το δούμε σε επόμενα μαθήματα όταν μιλήσουμε για τις δυναμικές μνήμες. Η δυναμική μνήμη δεν αποθηκεύει ένα διαδικό ψηφίο π.χ. σε ένα flip-flop όπως κάνει η στατική, αλλά αποθηκεύει σε έναν πολύ μικρό πυκνοτή φορτίο αντίστοιχο του αν θέλουμε να αποθηκευτεί 0 ή 1. Π.χ. φορτίζει έναν πυκνοτή αν θέλει ο πυκνοτής να αντιστοιχεί σε τιμή 1 ή δεν τον φορτίζει αν θέλουμε να αντιστοιχεί σε τιμή 0. Όμως, όπως έχετε ήδη γνωρίσει από τη φυσική ή και από τα ηλεκτρονικά σε αυτό το τμήμα, οι πυκνοτές φορτίζονται με κάποιο φορτίο, αλλά λόγω διαρροών θα το χάσουν κάποια στιγμή το φορτίο. Γι' αυτό οι δυναμικές μνήμες χρειάζονται περιοδικά επαναφόρτιση της τιμής τους. Την επαναφόρτιση στις δυναμικές μνήμες τη ρυθμίζει αυτό εδώ το σήμα, το refresh, αναζωογόνηση της μνήμης λοιπόν. Υπάρχουν άλλα δύο σήματα στη συνέχεια, ένα το οποίο δείχνει ότι το σύστημα έχει ακινητοποιηθεί, ότι έχουμε εκτελέσει μία halt εσωτερική εντολή για να απενεργοποιήσουμε τον επεξεργαστή μας και να μην καταναλώνει ενέργεια. Το σήμα wait που είναι είσοδος χρησιμοποιείται από αργές μνήμες για να εισάγουμε έξτρα κύκλους αν μια μνήμη δεν μπορεί να ανταποκριθεί στην ταχύτητα του επεξεργαστή. Το reset, όπως μπορεί να φανταστείτε, είναι σήμα που επανεκκινεί τον επεξεργαστή. Και τι σημαίνει, παιδιά, επανεκκίνηση του επεξεργαστή? Τι σημαίνει? Ότι σβήνονται τα πάντα από τη μνήμη, ότι ρυθμίζεται κάτι περίεργο μέσα σε έναν επεξεργαστή? Όχι. Τι αρκεί να γίνει σε έναν επεξεργαστή, πιστεύετε, για να γίνει reset ή λειτουργία reset? Από αυτά που είπαμε πριν, από το παράδειγμα, ποιο λέτε ότι αρκεί να γίνει ώστε να επανεκκινηθεί ο επεξεργαστής? Για πες. Μπράβο. Ακριβώς. Αρκεί, παιδιά, ο program counter να γυρίσει στην αρχή του προγράμματος. Να ξεκινήσει να εκτελεί πάλι το λειτουργικό σύστημα και οτιδήποτε άλλο είναι εγκατεστημένο στο σύστημά μας. Και τέλος, οι δύο τελευταίοι ακροδέκτες, το bus request και το bus acknowledgement, είναι ακροδέκτες που χρησιμοποιούνται από τον ελεγκτή απευθείας προσπέλασης μνήμης. Άρα, όταν πάμε να μιλήσουμε για αυτό το περιφερειακό κύκλωμα, θα επανέλθουμε πάλι σε αυτά τα σημεία. Θα ήθελα, παιδιά, την υπομονή σας 2-3 λεπτάκια ακόμα, ώστε να κάνω και για να μην αφήσουμε σαν εκκρεμότητα αυτό εδώ το παράδειγμα, στις δύο τελευταίες διαφάνειες, γιατί σχετίζεται με αυτό που σας είπα πριν. Με αυτό εδώ. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν. Έστω ότι θέλουμε να εκτελεστεί μία εντολή σαν αυτή που βλέπετε απάνω. Add α, 3000. Τι σημαίνει αυτή η εντολή? Πρώτα απ' όλα, σας είπα νωρίτερα ότι συνηθισμένες εντολές, το ένα το όρισμα το παίρνουν από κάποιον εσωτερικό καταχωρητή στον επεξεργαστή, δηλαδή θεωρούν ότι ήδη βρίσκεται στον επεξεργαστή το ένα όρισμα, και το δεύτερο μπορεί να πάνε να το πάρουν από κάποια θέση μνήμης. Εδώ η θέση μνήμης είναι η διεύθυνση 3000. Το 3000 δεν είναι το νούμερο που θα προσθέσω, είναι η διεύθυνση όπου βρίσκεται το δεύτερο όρισμα. Το πρώτο όρισμα είναι ήδη στον accumulator, το δεύτερο είναι στη διεύθυνση 3000. Για να αποθηκευτεί καταρχάς αυτή η εντολή, τη ζωγραφίζω κάπου εδώ. Το μόνο που χρειάζεται είναι, εκτός από τον κωδικό της εντολής, να έχω αποθηκεύσει το 00 και το 30 που όταν τα συνδυάσω φτιάχνουν την διεύθυνση 3000. Και γιατί δεν τα έβαλα σε μία θέση και τα δύο? Γιατί πολύ απλά. Μία διεύθυνση με 4 16 ψηφία χρειάζεται 16 bit για να αποθηκευτεί και δεν χωράει σε 8 bit. Άρα δεν μπορεί να χωρέσει το 3000 μέσα σε ένα κουτάκι. Χρειάζεται δύο διεύθυνσεις.
Έτσι λοιπόν βλέπετε ότι για να γίνει αυτή η λειτουργία, έστω ότι λέω η εντολή ότι είναι αποθηκευμένη στη διεύθυνση 8000, δηλαδή αυτό εδώ ήταν το 8000 διεύθυνση. Το H που βάζω στο τέλος σημαίνει ότι μετράω στο 16αδικό. Θα δείτε διάφορα σύμβολα για να παραστήσω ότι για να δείξω μάλλον ότι ένα νούμερο είναι στο 16αδικό. Ο κωδικός της εντολής καταλαμβάνει 1 byte και η διεύθυνση 3000 άλλα 2 byte. Μόλις σας το είπα αυτό τώρα. Να ο κωδικός της εντολής 1 byte και άλλα 2 byte η διεύθυνση 3000. Θεώρησα επίσης σιωπηλά, έτσι όπως σας το έγραψα, ότι ακολουθώ αρχιτεκτονική Little Endian. Το μόνο που λέω τώρα γι' αυτό, θα το εξηγήσουμε άλλη φορά καλύτερα, είναι ότι το λιγότερο σημαντικό τμήμα ενός αριθμού μπαίνει σε μικρότερη διεύθυνση και το περισσότερο σημαντικό τμήμα του αριθμού μπαίνει σε μεγαλύτερη διεύθυνση. Από το 3000, τα δύο τελευταία μηδενικά που είναι το λιγότερο σημαντικό πήγε σε μικρότερη διεύθυνση, στην 8001, και το 30 πήγε στην 8002, που είναι μεγαλύτερη διεύθυνση. Little Endian λέγεται αυτή η αρχιτεκτονική. Ο κωδικός της εντολής αποθηκεύεται λοιπόν όπως σας το έχω δείξει στον πίνακα και λέω ότι έστω ότι η διεύθυνση 3000, που βρίσκεται κάπου εδώ, έχει αποθηκευμένο την τιμή 30. Σβήνω αυτά εδώ για να μην τα συνδυάσουμε με το προηγούμενο παράδειγμα. Όσοι βιάζεστε, φύγετε τώρα για να μην γίνετε θόρυβος ενώ μιλάω. Φύγετε αν έχετε μάθημα. Δεν θα πάρει πάνω από 2-3 λεπτά, αλλά αφού βιάζεστε τόσο πολύ. 3 λεπτά δεν θα πάρει παραπάνω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έστω λοιπόν ότι τα περιεχόμενα της θέσης 3000 μάλλον είναι F0, όχι 30 όπως έγραψα. F0. Μάλλον όχι, εδώ είναι το 30. Και εδώ είναι F0. Για να δούμε λοιπόν τους διάβλους με τι τιμή φορτώνονται για κάθε ένα από αυτά εδώ. Καταρχάς, ο διάβλος διευθύνσεων παίρνει την πρώτη τιμή όπου αρχίζει αυτή η εντολή που είναι το 8000. Λογικό δεν είναι, έτσι το ξεκινήσαμε και την προηγούμενη φορά. Ο διάβλος διευθύνσεων το 8000 και στο διάβλο δεδομένων ο κωδικός της εντολής add. Η μνήμη λοιπόν τοποθετεί στον διάβλο δεδομένων τον κωδικό της add. Παράλληλα έχει αυξηθεί κατά 1 και ο μετρητής προγράμματος ώστε να δείχνει την επόμενη διεύθυνση που είναι το 8002. Η μονάδα ανάκλησης εντολών αποθηκεύει τον κωδικό εντολής στον καταχωρητή εντολών. Η μονάδα αποκωδικοποίησης για την οποία σας μίλησα με λεπτομέρεια καταλαβαίνει ότι πρόκειται περί πρόσθεσης και ενεργοποιεί τα κατάλληλα σήματα της μονάδας εκτέλεσης εντολών. Η μονάδα εκτέλεσης εντολών λέει, όπα, εδώ πέρα χρειάζομαι και άλλα πράγματα από τη μνήμη. Τι χρειάζομαι? Χρειάζομαι το όρισμα, το δεύτερο, που είναι η διεύθυνση από όπου θα πάω να το πάρω. Το 3000, που είναι σε 2 διαδοχικές θέσεις. Μετά το έκτο βήμα, λοιπόν, ο μετρητής εντολών οδηγεί πάλι τον διάβλο διευθύνσεων με την τιμή 8001 που έχει τώρα ο program counter. Και ο program counter αυξάνεται κατά 1 για να δείχνει το 8002. Η μνήμη οδηγεί τον διάβλο δεδομένων με τα περιεχόμενα της 8001 που είπαμε εδώ όπως το ζωγράφισα ότι είναι το 00 στην 8001. Ο μετρητής εντολών οδηγεί ξανά το διάβλο με την επόμενη διεύθυνση που είναι το 8002 για να πάρω το άλλο μισό κομμάτι του 3000. Η μνήμη οδηγεί τον διάβλο δεδομένων με το 30. Έφτασε και το 30 μέσα. Τώρα ο επεξεργαστής έχει ολόκληρη τη διεύθυνση του ορίσματος που είναι το 3000. Το 3000 είναι αυτό που θα βγει στη συνέχεια πάνω στον διάβλο διευθύνσεων. Θα πάει η μνήμη στο 3000 και τι θα διαβάσει? Τα περιεχόμενα που είναι το F0. Έρχονται το F0 μέσα και έτσι έχω τις δύο τιμές. Ο accumulator είναι ήδη φορτωμένος με το ένα όρισμα. Το F0 μόλις έφτασε, άρα τώρα μπορεί να γίνει η πράξη. Η μνήμη δεδομένων λοιπόν οδηγεί τον διάβλο με τα περιεχόμενα της θέσης 3000 που είναι το F0. Και αυτό μπορεί να αποθηκευτεί σε έναν γενικό καταχωρητή. Στο σημείο αυτό η αριθμητική και λογική μονάδα κάνει την πράξη και το αποτέλεσμα του F0 με ό,τι είχε ο α γυρνάει πάλι στο συσσωρευτή. Θυμηθείτε τον ορισμό του συσσωρευτή. Και τέλος, η τιμή του μετρητή εντολών που τώρα είναι 8003 είναι έτοιμη να οδηγήσει τον διάβλο
διευθύνσεων για να πάμε όχι σε άλλο τμήμα της ίδιας εντολής, αλλά για να πάμε σε άλλη εντολή. Από αυτό το σημείο, από το 8003, αρχίζει άλλη εντολή. Νομίζω ότι για σήμερα είναι αρκετά.